The way you speak to a friend in Greek is not the way you speak to a stranger. In this video, you'll hear the same conversation twice, once in a formal setting and once between friends. Formal Greek for strangers, informal Greek for friends. Listen closely and hear the difference. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Κάνουμε μία έρευνα για τη σωματική άσκηση. Έχετε λίγο χρόνο για να απαντήσετε σε κάποιες ερωτήσεις? Και βέβαια, σας ακούω. Δουλεύετε? Ναι, είμαι υπάλληλος σε τράπεζα. Πόσο συχνά κάνετε κάποια σωματική άσκηση μέσα στην εβδομάδα? Σχεδόν κάθε μέρα. Μου αρέσει πολύ το περπάτημα. Ποιες ώρες περπατάτε? Συνήθως το πρωί και το μεσημέρι την ώρα που τελειώνω από τη δουλειά μου. Πού σας αρέσει να περπατάτε? Μου αρέσουν πολύ οι περίπατοι κοντά στη φύση. Αυτό όμως είναι δύσκολο να το κάνω κάθε μέρα. Το Σαββατοκύριακο όμως που έχω χρόνο πηγαίνω έξω από την πόλη κοντά στη φύση και περπατώ. Σας αρέσει να περπατάτε μόνοι ή με παρέα? Προτιμώ με παρέα. Μου αρέσει να περπατώ με φίλες ή με τον άντρα μου. Συνήθως όμως εκείνοι είναι κουρασμένοι και δεν με ακολουθούν. Κάνετε κάποια άλλη σωματική άσκηση? Μου αρέσει πολύ και το ποδήλατο, αλλά μέσα στην πόλη είναι λίγο επικίνδυνο. Σας αρέσει η άσκηση σε κάποιο γυμναστήριο ή μέσα στο σπίτι? Όχι καθόλου. Δεν μου αρέσει να γυμνάζομαι σε κλειστούς χώρους. Κυρία μου, σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Καλή σας μέρα. Γεια σας και εγώ ευχαριστώ. So far, we've heard the conversation in formal Greek, polite, respectful, and appropriate for speaking with strangers. Now, let's hear how nearly the same ideas sound in everyday real-life Greek between friends. Listen carefully as Donai and Yorgos switch to a more natural, casual, and friendly way of speaking. Δανάη, τι κάνεις? Πώς πάει? Έχουμε πολύ καιρό να βρεθούμε. Καλά Γιώργο, τα ίδια. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Το μόνο καινούριο είναι ότι άρχισα να κάνω περισσότερο γυμναστική. Μπράβο, πολύ καλά έκανες. Πόσο συχνά γυμνάζεσαι μέσα στην εβδομάδα? Σχεδόν κάθε μέρα. Μου αρέσει πάρα πολύ το περπάτημα. Αλήθεια, ποιες ώρες περπατάς? Θυμάμαι ότι δουλεύεις σχεδόν όλη μέρα. Ναι, δουλεύω αρκετές ώρες στην τράπεζα, αλλά συνήθως περπατάω το πρωί ή όταν τελειώνω από τη δουλειά το μεσημέρι. Ωραία. Και πού σου αρέσει να περπατάς? Μου αρέσει πολύ να περπατάω κοντά στη φύση, αλλά δεν είναι εύκολο μέσα στην εβδομάδα. Το Σαββατοκύριακο όμως πηγαίνω έξω από την πόλη και κάνω πολύ περπάτημα. Σου αρέσει να περπατάς μόνη σου ή με παρέα? Προτιμώ με παρέα, συνήθως με φίλες ή με τον άντρα μου, αλλά πολλές φορές είναι κουρασμένοι και δεν έρχονται μαζί μου. Ναι, ξέρω τι λες. Κάνεις κάποια άλλη γυμναστική? Μου αρέσει και το ποδήλατο πολύ, αλλά μέσα στην πόλη φοβάμαι λίγο. Είναι επικίνδυνα μερικά σημεία. Σου αρέσει να πηγαίνεις στο γυμναστήριο ή να κάνεις γυμναστική στο σπίτι? Όχι, δεν μου αρέσουν οι κλειστοί χώροι. Προτιμώ να είμαι έξω. Ναι, και εγώ προτιμώ βόλτες και περπάτημα παρά το γυμναστήριο. Ναι, είναι πιο χαλαρωτικό και νιώθεις καλύτερα. Δανάη, πέρασε η ώρα. Πρέπει να πάω πίσω στη δουλειά. Χαίρομαι που τα είπαμε και να κανονίσουμε ξανά σύντομα. Ναι, σίγουρα. Καλή συνέχεια στη δουλειά σου. Επίσης, In Greek, the way we speak changes depending on who we're talking to. When speaking to strangers, older people, customers, professionals, or in formal situations, we use a more polite form of language. To show respect and politeness, we need the second person plural, even when speaking to just one person, along with plural verb forms. With friends, family, classmates, and people you know well, Greek speakers switch to singular forms to sound more natural, warm, and friendly. Here's the key to remembering it. In Greek, formal speech uses plural, even when you're talking to just one person. Once you know that, the pattern becomes much easier to recognize. Using the wrong form can make you sound either too distant or too familiar, and native speakers notice the difference immediately. So now, let's practice together and pay close attention to how the speakers change both the pronouns and the verb forms in formal and informal Greek. Are you ready? πόσο συχνά γυμνάζεσαι μέσα στην εβδομάδα?
Πόσο συχνά κάνετε κάποια σωματική άσκηση μέσα στην εβδομάδα? Σχεδόν κάθε μέρα. Μου αρέσει πολύ το περπάτημα. Αλήθεια, ποιες ώρες περπατάς? Ποιες ώρες περπατάτε? Συνήθως το πρωί και το μεσημέρι την ώρα που τελειώνω από τη δουλειά μου. Ωραία! Και πού σου αρέσει να περπατάς? Πού σας αρέσει να περπατάτε? Μου αρέσουν πολύ οι περίπατοι κοντά στη φύση. Αυτό όμως είναι δύσκολο να το κάνω κάθε μέρα. Σου αρέσει να περπατάς μόνη σου ή με παρέα? Σας αρέσει να περπατάτε μόνοι ή με παρέα? Προτιμώ με παρέα. Μου αρέσει να περπατώ με φίλες ή με τον άντρα μου. Κάνεις κάποια άλλη γυμναστική? Κάνετε κάποια άλλη σωματική άσκηση? Μου αρέσει πολύ και το ποδήλατο, αλλά μέσα στην πόλη είναι λίγο επικίνδυνο. Σου αρέσει να πηγαίνεις στο γυμναστήριο ή να κάνεις γυμναστική στο σπίτι? Σας αρέσει η άσκηση σε κάποιο γυμναστήριο ή μέσα στο σπίτι? Όχι καθόλου. Δεν μου αρέσει να γυμνάζομαι σε κλειστούς χώρους. And that's the key difference between formal and informal Greek. Once you start hearing it, you'll notice it everywhere in real conversations. Keep listening, and most importantly, keep practicing. That's how these patterns become second nature. Thanks for watching, and I'll see you in the next lesson. Quality Greek.